αυτό στόχο της βοήθειας προς τους φορολογουμένους που έχουν πραγματικά ανάγκη, θα ήθελα να επισημάνω ότι τα τελευταία χρόνια πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και οι φορολογούμενοι φυσικά πρόσωπα, βρίσκονται σε αδυναμία να εκπληρώσουν τις φορολογικές τους οφειλές και αυτό αποτελεί αιτία για την μη εκπλήρωση τελικά όλων αυτών των υποχρεώσεων. Η συγκεκριμένη συμπεριφορά έχει βεβαίως ως αποτέλεσμα δυσμένεια σημαντική τόσο για τα δημόσια οικονομικά της χώρας, όσο βεβαίως και για την επιχειρηματικότητα, αλλά και την κοινωνική συνοχή. Για τον λόγο αυτό θεωρούμε ότι η πολιτεία οφείλει να υιοθετήσει σε εποχή οικονομικής κρίσης μια φορολογική στρατηγική, μια γενικότερη φορολογική πολιτική και να λάβει μέτρα στήριξης των φορολογούμενων που βρίσκονται σε πραγματική αδυναμία εκπλήρωσης των φορολογικών τους υποχρεώσεων. Αυτό μπορεί να γίνει με μια σειρά από μέτρα που κυρίως έχουν ως στόχο την επιτάχυνση επιστροφής των φόρων, τη διευκόλυνση στην καταβολή ή την απόδοση φόρων όπως ο ΦΠΑ και βεβαίως στην απλοποίηση της διαδικασίας για τη χορήγηση ευκολύνσεων τμηματικής καταβολής των φόρων. Μέχρι σήμερα προς την κατεύθυνση αυτή έχουν συμβάλει μια σειρά από αποφάσεις της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων, όπως κυρίως η θέσπιση του νέου συστήματος απόδοσης ΦΠΑ κατά το χρόνο ίσπραξης της αντιπαροχής, το λεγόμενο σύστημα ΚΑΣ, στο οποίο έχουν ενταχθεί ήδη περισσότερες από 2.000 επιχειρήσεις σε λιγότερο από ένα μήνα και για το οποίο μέχρι τη στιγμή αυτή έχουμε ήδη υποβάλει αίτηση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την επέκταση του συστήματος από τις 500.000 στα 2 εκατομμύρια. Επίσης έχουν συμβάλει αποφάσεις που αφορούν μόλις χθες την επιτάχυνση στη διαδικασία συμψηφισμού επιστροφών φόρων με τις οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία και βεβαίως η επιστροφή κατά προτεραιότητα και χωρίς έλεγχο του ΦΠΑ σε επιχειρήσεις με χαμηλό ρίσκο και κυρίως τις εξαγωγικές. Πρόσφατα προς την ίδια κατεύθυνση είναι και η νέα ρύθμιση για την υπαγωγή σε ρυθμίσεις τόσο στο δημόσιο όσο και στα ασφαλιστικά ταμεία. Ο νόμος, ο καινούριος νόμος 4305 του 2014 έδωσε τη δυνατότητα αυτή προκειμένου να αντιμετωπίσει μια σειρά από προβλήματα που είχαν προκύψει τα τελευταία χρόνια. Η συζήτηση βεβαίως για την αναγκαιότητα ή μη της ψήφισης μιας νέας ρύθμισης, δεδομένου ότι η ρύθμιση τελευταίας ευκαιρίας είχε ψηφιστεί πριν από 2 χρόνια, έχει ανοίξει εδώ και καιρό. Είναι λοιπόν σημαντικό να δούμε κατά πόσον ήταν πραγματικά αναγκαία η ψήφιση μιας νέας ρύθμισης για το σκοπό αυτό. Αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει είναι η σύγκριση της παλιάς ρύθμισης, της λεγόμενης, όπως σας είπα, τελευταίας ευκαιρίας, και τις νέες ρυθμίσεις που ψηφίστηκε με τον νόμο 4305 του 2014. Κάποια απλά λοιπόν στοιχεία δείχνουν ότι το συνολικό ανίσπρακτο ληξιπρόθεσμο υπόλοιπο που υπήρχε στις 31 Δεκάτου του 2012, άρα την κρίσιμη ημερομηνία όπου είχαν βεβαιωθεί οι οφειλές και που μπορούσαν να μπουν στην προηγούμενη ρύθμιση, ανεργόταν στο ποσό των 55,8 δισεκατομμυρίων ευρώ, ενώ το συνολικό ποσό των ανίσπρακτων ληξιπρόθεσμων οφειλών την 1η Δεκάτου του 2014, όπου είναι και το κομβικό σημείο για την υπαγωγή στη νέα ρύθμιση, ανέρχεται πλέον στα 71,5 δισεκατομμύρια ευρώ, επομένως μια αύξηση της τάξης του 28%. Επίσης, ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο αφορά τις οφειλές μέχρι 1 εκατομμύριο, όπου είναι και το όριο ένταξης στη νέα ρύθμιση. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ στις 31 Δεκάτου του 2012, παλιά ρύθμιση, το ποσό αυτών των οφειλών ανέρχονταν στα 11 δισεκατομμύρια ευρώ και το πλήθος των οφειλετών περίπου σε 2 εκατομμύρια, την αντίστοιχη περίοδο της 1ης Δεκάτου 2014, το πλήθος των οφειλετών υπερβαίνει τα 4 εκατομμύρια, ενώ το ποσό των οφειλών μέχρι 1 εκατομμύριο έχει φτάσει πλέον στα 14 δισεκατομμύρια, επομένως μια αύξηση σε πλήθος οφειλετών 87%, ενώ σε ύψος οφειλών γύρω στο 36%. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν από τα στοιχεία αυτά ότι όντως υπήρχε αναγκαιότητα μιας νέας ρύθμισης, η οποία μάλιστα θα διαφοροποιούνταν ως προς τον τρόπο υπαγωγής σε αυτήν σε σχέση με την παλιότερη. Ένα δεύτερο στοιχείο που αποδεικνύει την αναγκαιότητα μιας νέας ρύθμισης είναι κυρίως ο ρυθμός ένταξης στην παλιά ρύθμιση και επομένως κατά πόσον αυτή θα ήταν χρήσιμη στο σήμερα. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ το τρίτο τρίμηνο του 2013 οι αιτήσεις για την υπαγωγή στην παλιά ρύθμιση ανέρχονταν στις 50.000,
και περίπου 360 εκατομμύρια ένταξη σε αυτήν, βλέπουμε ότι το τρίτο τρίμηνο του 2014 το ποσό αυτό πέφτει σε κάτω από 10.000 αιτήσεις και άρα αντιλαμβανόμαστε ότι πλέον αυτή δεν μπορεί να αποδώσει αυτά που θα προσδοκούσαμε.